Καλημέρα και από εμάς. Καλημέρα. Πού θα τρέξουμε? Στα βουνά εκεί. Εκεί πάνω. Εγώ θα τρέξω εκεί και εσύ εκεί. Α, ναι. Εσύ πού θα τρέξεις, μικρέ? Θα ανεβείς? Yes! Θα τρέξεις? Ναι! Ποιο νούμερο έχεις? Τα 124. Το 124? Ναι! Ωραία. Και θα τρέξεις ο αδελφός σου? Ναι! Μπράβο. Από πού ξεκινάς να τρέχεις? Από εκεί, κανένα εκεί πάνω, από εκεί. Μπράβο. Και θα κάνω και το yes! Μπράβο. Μπράβο, Χριστό. Και χαράλαβε. Πάμε για ζέσταμα. Σιγά σιγά, Χριστό, πιο σιγά. Χαράλαβε, πιο σιγά. Στις ανηφόρες πώς πάμε? Θα περπατάμε. Μπράβο. Και στην κατηφόρα? Θα πάμε. Μπράβο. Μπράβο. Εντάξει. Ναι! Καλή επιτυχία, παπά. Ευχαριστώ. Δεν κάνει τίποτα. Χρήστο, έτοιμος είσαι? Ναι! Χαράλαβε, έτοιμος? Πάμε έτοιμο. Πάμε. Πάμε. Πανέμορφο. Πάμε. Yes. Πανέμορφο. Πάμε. Από τους πιο όμορφους αγώνες. Στην κάμερα μιλάω. Από τους πιο όμορφους, ναι. Που σταματάς και βγάζεις φωτογραφίες, βίντεο. «17 χιλιόμετρο». Πάμε λίγο safe mode. Με 145 παλμούς, 150 βαριά. Για κάποιο λόγο δεν είναι η μέρα μας σήμερα, δεν πειράζει. Αλλά η διαδρομή είναι πάρα πολύ όμορφη. Μάλλον ναι. Τους είχες μαζί πάνω. Έτσι, εντάξει. Συγχαρητήρια, κορίτσι μου. Μπράβο. Μπράβο στον Θόδωρο Σιδηρόπουλο, μπράβο και στην Άννα την Κόκκινα.